μην γκαζώσεις καθόλου, γιατί μέχρι εδώ φοβάμαι ότι έχω καβαλήσει κάποιο αγγίση κανένα δύο. Εδώ είναι μαμούνι, 14 μαμούνι, αυτό το αρχίδι και το καραβιδάκι. Πώς θα μην καζονείς? Δεν βγάζω. Κάνει πιο αργά. Δεν πάει. Όχι, δεν πάει. Εσύ μου τι κάζωσε. Πιο αργά είναι εδώ. Το πιο αργά. Άσε να παγαίνει. Δεν βιαζόμαστε. Τι τα μπερδέψε. Η χέρια που είναι. Λες το καραβιδάκι να κάνει τίποτα? Το καραβιδάκι το καλύτερο δόλο. Μην πάρεις στο κατάκολο, Κώστα. Το καλύτερο δόλο στο εκεί, καραβιδάκι. Κώστα, με το κάβο της Κυπαρισίας. Έχω παραγγείλει στο Μαλάκα τον Καμπακόπουλο 2 φορές. Προχτές μου λέει, δεν χώραγε μου λέει το κασάκι τα αμάξι άλλο. Δεν χώραγε ένα κασάκι τα αμάξι, γι' αυτό δεν μου καφέ. Αλλά από αύριο βάνει 5 μποφόρ βόρειο. Η φλάσκα είναι αυτή ρε μπροστά μας. Ναι. Μακριά ρε. Άσε ρε Μάρκα μακριά. είναι. Άσε μάλλον που είναι βάρκα μου ρε. Προχώρα. Ίσα να την καβετζάρουμε, να μην πάμε από μέσα. Το μπούστι. Τι σου φταίει, τι το μπούστι? Πόσα χιλιόμετρα είναι αυτό? Ποιο? Το παραγάδι. 1,5. 400 κίτρια. Στα 1500 μέτρα περίπου είναι, 1400-1500 μέτρα. Άσε σε μένα. Κοίτα που είναι τα κλειδιά του αυτοκινήτου. Κωστά, το γάμο το μουνί της κοινωνίας. Μην πάει στην προπέλα, πρόσεχε. Κράτη. Δεν πάτεις ακόμα. Πέτατε στη θάλασσα ρε Στέφανε. Έχει πατώσει να την πετάξει τώρα σκαγιαντάρο ρε Κώστα ίσα. Δεν θα μια σπίλιο. Την πέτασε. Έτσι μπράβο. Όλο τη μάνα. Πώς, τους δίνω το κεφάλι που κάτσε, μην βιάζεσαι, θα σου τη φέρω εγώ εκεί. Ξέρω εγώ, καημένο. Ωραία. Τραβάς ρε. Ναι. Μην βιάζεσαι, τώρα θα κάνει κεφάλι προς ασένα. Εκεί. Πώς το διέλυσεις με το ψαλίδι, αλλά πού θα το κόψεις, κοντά εκεί στο στόμα, Ναι. Εκεί. Από τη μάνα κοντά κόψω. Ναι, το κόψεις. Πάμε κοντά εσύ. Πάμε να το πάνω, δεν θα μου σε κολλιάζει. Θα σου τράβαγε τώρα. Βέβαια. Άλλο. Θα τράβαγε. Έχει διαθερινιό και κάτι... Μην τη δείτε την αποχή. Μην την δείτε την αποχή. Έλα! Πόσα κιλά είναι ρε? Αυτό είναι. Τι σου λέω? Ναι, ναι. Τι σας λέω? Μην κάνεις τώρα, μην κάνεις τίποτα. Έκανα κράτη. Έτσι. Έχει έτοιμη την απόχη. Θα σου πω εγώ. Τώρα, μέσα στα μούτρα. Εντάξει. Έτσι κάνουν δουλειές.